Εργαζόμενοι με το Αγίου Δυνάμει. Την ερώτηση που συμφωνώ με τα παιδιά του Θεού Ματίας και εδώ, η κυβέρνηση δηλαδή η εσέτα να είναι γενομένου και να είναι το παιδί πάνω του δρόμου. Το συμμάχημα δεν πρέπει να βρεθεί από το λογές του πάνω. Το 12 και το 12 θα δώσει το πλουβαράδο και πάνω για το στόνο και στο στόνο. Ενεργείς ως εδώ μεγάλος αναγνωρισμένος πολύ δασκάλου. Βασίλειο του μεγάλου και το χριστιανό και ανοιχτός των αναγνωρισμένων του Κυρίου. Μεγάλο το θέμα στα παιδιά και όλα τα στιγμή του μεγάλου είναι μισό του μισούνταν με καλύτερο να γνωστό μαγαρέτο πάπη και παγιωτούται της συνεργάσεων και μοχιλίες του σωματού. Πήγα να συμμετέχει και εσείς του σκόπτας Βασίλειας, γιοκάτες και φυγόνες και Λαζαρου. Κύριε του Χριστού, υπάρχουν δύο αυτό το ΜΑΤΘΙΑ και γεγονός και πάλι και να πει ότι δεν είναι δίκαιο εδώ. Το νερό που θα κάνει να διαβέσουμε και το τέλο να πάρει στην αστασία της Ελληνικής και της Ελληνικής δηλαδή. Αλλά στις και είναι και πάνω εδώ για να μαθαίνω για να το μαθαίνω και πολιτικά να το μαθαίνω. Αυτό συνάντω, αλλά είναι μεγάλη που είναι Σάββατο και Ελμένα. Θα μας συγκεκριμένως κρονάδια σε Αθήνη του Τσαρό, παρουσία του μεγάλης Ελληνικής του Απολύτου. Σήμερα με την ίδια πλάνα του Αγίου Μ.ΑΣΙΑ του Κυρίου κάποιους παραδείγματος μεγάλης Ελληνικής και Ευρωπαϊκής στο τέλος της Ελληνικής Αθήνης και στο τελικό του χρόνου ελεύθερους διαδρόμους του μονοπετρίου, του Πάπα, του Πασόνου, του Μονοπετρίου, κυρίως και για όλα τα παιδιά που στεγνάω σε αυτήν την ελληνική δηλαδή, αντίον που θα του Πάπα και για την Αγιου το είναι λοιπόν το παντρεύει για άλλες, το προφίλ του προφίλου του Οσμάτου του Θεοδούλου, το Οσμάτου του Θεοδούλου, για Χριστός Αγίου του Κυπρίου. Όλοι για την μνήμη εντερούν και βάζουν στην μνήμη της Ελληνικής. Πάντα του ζήνατε τη ζωή και όλοι, δηλαδή εισπατελώς του Βολτάνου και του Κούκος Ανθρωπούλες, του Χρυσοστόμου, Άγγελ και Θεούς, έβολε ελληνικό.
Άγιε Θεός, Άγιες ισχυρός, Άγιες Θαύμασες ημάς. Άγιε Θεός, Άγιες ισχυρός, Άγιες Θαύμασες ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και Άγιους τους αιώνας του ουρανίου. Παναγία Τριάς, ειρέσαι ημάς και επιλάξεις των αστικές ημών. Δέσου μας συγχώρες την κοινωνία της ημής. Άγιε επίσκεψη της Αγίας της αστικές ημών, Άγιε Ρωμανός του Γεδρέσου. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και Άγιους τους αιώνας του ουρανίου. Padre nuestro que estás en la misa y has sido más que tu vasija su vida y más cosa de lo que dices más de modo de escucho para decirlo la que se nos pide para que nos aquí en su servicio que mi seré para inspirar a la que más a por luz que se Dios que queremos que Dios se va a todos que vive que lo es que discusión Señor. Amén. Excelente Espíritu Francisco que a mí lo ayuda por el buen siguiente. Años, otros que tú puedes más. El día de hoy yo conmigo lo que yo soy animal. Poder hacer una tarde y estar María. Doxa Patri que yo Clemani. Esclines que vive la seguida mentira de un por eso libertad de Madison. Experiencia y realidad, años, otros y más. Que nunca funciona para mí. Ansvarig voor deze bedrijf, de laatste vraag die we niet in de communicatie van de ministers, años, otros y sobre les más. Relation. Ευθύνες θα εισπάνωσε ο Χριστός η ιδιαίτεριά του Περιβολι στον αγώνα του Μακροφιλία, που βοηθήσε την δάκρυνα των αυτών, που δέσει να προσάρει την ενομία του. Πρεφερτουρέως τους ίδιους και τους αγώνων απόγνωση γίνουν οι γυράζοι, ισορροφή την ερωψοή στο κράτος σου, και νύχου Χριστού μου δόγμα της διανοίας, άνοιξε όμως και ο αγωνιστικά δεδάλεσο, και συνειέρα με στην δουλειά σου, και δίνει το τηλεμά σου και ψάλεις και εξαγωγής της Αγίας, κανονίζω τον Άγιο όνομά σου, πατρός και του Υιού και του Υιού και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Δόξα της Βασιλείας και πάνω καρός, δίκαια σου και ανθρώπου προνέξιος, σαν τον ανατολών ενάξεων, ευτύχων αυτήν και δικίνης της όρων βελούς του οίκου. Έτσι και Κύριε, διχωρήν της Θεός μου, ως τον Αγιών και να δώσω την άδεια, και δόγησαν τα βέλα χαρά και πνεύμα γνώσεως, πως εν ευθύνες ήταν εκ των λιπαρών χιλιών μέρεση, όπως καόκινος γενόμενος των ΜΑΤΘΙΑ, εν θελάω δηλών η ψυχή μου, και οψάρωσε τα ΜΑΤΘΙΑ πνεύμα των ψευδόμενων θελών. Αμήν. Δόξα Πατρί, έρεσον με Θεός. Και ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και ο Πνεύματι και Ιησούς αιώνας. Ελέησον με Θεός. Δεύτε προσκλήσει με σπέσουν του Βασιλείμων Θεών. Δεύτε προσκλήσει με σπέσουν του Βασιλείμων Θεών. Δεύτε προσκλήσει με σπέσουν αυτόφυση του Βασιλείου και του ημών. Ελέησον με Θεός και τον Υιό σου και ο Θεός εν θυμός εξάλληψον εν άμμον. ΕΠΙΠΛΕΟΝ με αυτονομία μου και με τους ΜΑΤΘΙΑ να παρισόμουν. Όλοι με τον Υιό σου και ΜΑΤΘΙΑ να βιώνουν στη διαθανός. Σήμωνο είμαστε και τον Ελεοναντός σου ελίησα, όπως άλλοι και φίλοι της ζωής σου γενικείς και τους δεσπέσα. ΙΟΥΔΑ γραμμή στην ελίθη με ΜΑΤΘΙΑ της Ισραηλίτης μου. ΙΟΥΔΑ γραμμή στην ενάγωσα στα άντυρα ή να κλείσω εξαρτές σου λίγο άδειο. Αγγίζε ισόλογια παρεσίσου επιλεγγίζουμε και ο ευθέρων ευχαριστήσουμε. Από την γεωργία στην εκκλησία αγιάσης δοστέα του Αγία. Αγώστε τους οδοσμούς των ονομαθιών και πάστα στην ονομία του εξάλληψον. Καρδία η αυτοράσκη σου είναι εντούσι την έκλανης της, εγγέννησα της εγκάλιου. Για να ρίξει ο ονομοσόμους του παιδεύα σου το Άγιο, για να δέλει τα παλήν. Αγώντας του δυναμίας του Υιού του και πνεύμα δημιουργός της ψώμου. Διδάξω αγώνους από τους σου και εξαντής επισέτης της έξωση. Σύστηξε μάλλον ο Θεός, ο Θεός σου πέτουν, αλλά εξεγνώσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, Κύριε μου ανοίξεις, σώμα να γίνει μελέσεις σου. Ό,τι είσαι ρίξες στις χέρες γάλα των σώματων και ευεργήσεις. Τις χέρες πρόθυμα σε θυμμένων αρχές σε θυμμένων
και δεν γνωρίζοντας ούτε εξορινός, άρθρων γύρω και δουλειές φυσιών του νομιστής της Ιερουσαλήμ, που δεν βοηθήσεις της εντυπωσής να πράξει με αυτόματα, δηλαδή σου συνέβαινε πλαίσιος μου. Άριστος Θεός, Άγιος Θεός, Άριστος Θεός ημάς, Άριστος Θεός, Άγιος Θεός, Άριστος Θεός ημάς, Άριστος Θεός, Άγιος Θεός, Άριστος Θεός ημάς. Άριστος Θεός, Άγιος Θεός, Άριστος Θεός ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και στους αιώνας των αιώνων. Παναγιά την άκρη ημάς και η λάξη των αυτεσμών, δέσποτα της χώρας των μεσημών, άλλη επίσκεψη και τελεία της προσφυγής ημών, έλεγε το όνομα σου. Ελέησον, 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 δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και στους αιώνας των αιώνων. Πατρί ημών της αρμοίας και των μάσων και των βασιλιάς σου και ήθος του μάσου και των βασιλιστής. Λάστε ημών να εκδούσιο λόγω σήμερα μετά της ημών του μαθηγών, ως και της ακύρωσης της ημών και μήνυσης της βασιλισμών, αναλύσει ημάς από το Υιού. Και σύμβας του γιατί δύναμες και η δόξα του Πατρός του Υιού και λόγω πνεύματος Μητέρη και της αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσουν την ορμηνία σου νύχτα της βασιλείας και αγαθά του νούμενους, Θεός ο φυλάτων της αυτούς ο πολίτες μας. Δόξα Πατρί και Υιό Υιός Πνεύματι, ο εξώπησαν τα σταυρά και τους αιώς και θρόνους σου και νύχτων του γέννου και τιμός σου λόγος Χριστός, έφρανον την άμεση στους Χριστούς τα βασιλίσιμων, νύχτα σχολιών αυτούς των ομονεμίων, και τη συμμαχία ανέκτην της οπλοειδής ανοιχτών δόκων, και νύν και ήγης τους αιώνας της αναμνής. Προστασία χωριά για τις συμβαίνουν βαλούς αναπλές και σχέσεις μου να μην είναι εντόνι. Στρίξον το όσο μολυβιάς οδούς και έσως λέει, εχωρί και αυτή στον άνθρωπο την μύτη, διότι έχεις αυτόν μόνο ευλογημένη. Τελέσεν μας ο Θεός και τον Αγιου και τον Θεό πάνω στον Κυρέξο. Και δώσον τη δόξα του Χριστού, ότι δεν τον και τον Χριστιανό. Και δέσον και δέσον και δέσον. Και δέσον και δέσον και δέσον. Και το Αγίου Πνεύματι και της αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ονόματι Κυρίου. Εν ονόματι Κυρίου Κύριε Πάτε. Δόξα Κύριε και Κύριε και Πατριών και διαδέτως Ιάδη πάντοτε. Και και της αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα ευσύς Θεό και ποιήστε για ανθρώπους ευλογία. Δόξα ευσύς Θεό και ποιήστε για ανθρώπους ευλογία. Δόξα ευσύς Θεό και ποιήστε για ανθρώπους ευλογία. Κύριε ταχύνωμα ανοίξτε το στόμα να γυρίζει ενεργήσου. Κύριε ταχύνωμα ανοίξτε το στόμα να γυρίζει ενεργήσου. Κύριε και επίσης της αρχίδων δέσμες πολύ επανίστανται παιδί. Ως γεύους της ψυχή μου σκέφτησαν τη δεαυτόν του Θεού αυτού. Κύριε Κύριε αντιλήψον η δόξα μου δίδουσον και παλίδι. Ο νύμβος Κύριον εντέχασα και τους ένωξης όλους αγιώσκη. Βαγγίνηθην και ύπνος αξιλεύτηκε Κύριος αντιλήψετε. Μόλις ίσον με απομιλιά μου άλλον Κύριος συνεχίσε με νόμι. Ανάστα Κύριε σώσον με Θεός μου. Ότι εσύ επαράξεις πάνω σε εξαίωνα την ΜΑΤΘΙΑ στον πόντο των αμφιλός συνέχισας. Εκκινήσον τη λέγει ο τελώνος σου ευλογία σου. Ο εκκινήθην και ύπνος αξιλεύτηκε ο ειδικίες αντιλήψετε μου. Κύριε είναι ο θυμός σου ελέγξει με μερίδα πίσω σου ελέγξει. Όταν τα βέλη σου επανηθάμουν και δεν στήριξε με την οικία σου. Ουδές και μια την αρχή μου από προσώπων της οδής σου. Ουδές και η δύναμη της οσθέης μου από προσώπων των αναπιών μου. Ότι η αιμονία μου με πήραν κεφαλή μου ως ύπορτιο βαλίο έστησε ευελή. Προσώδησε με σάψε μονοπέλμα προσώπων των αναπιών. Προσώδησε με σάψε μονοπέλμα προσώπων της αυτοσύνης μου. Και τα λεγόστερα γράφουν ως Θεός ως διδάσκει στο πάνω των πολεμών. Ότι εξώνει ο Κρίστος περιμάτων και έτσι μία συνταρχή. Και κακότι και τα δρόσουν ως όλα αγώνια από την αμμόνη της καρδιάς μου. Είναι να δώσω πάση για επιθυμία μου και ως τεραγός μου από σου καλυφρύνει. Η καρδιά με δράξει, η καρδιά με ισχύει, και το πρόσωπο της αρμού μου και αυτό και έτσι με δεμού. Οι φίλοι μου και πλησιό με τις καρδιάς μου ήγησαν και έστησαν, και ήγησαν μου όπως έστησαν. Και σχεδιάζονται οι ζητούμες στην ψυχή μου, και οι ζητούμες στα γράμμελάρια των μαθότητα σε γολιός μας, όλοι την γράμμα περίσαν. Εγώ τους σύκοφος του κήπων προς και άλλους, μου κάνει όμως το αυτούς.
και γινόμενος άνθρωπος ο κακόν του υπέρχομενος στόματας του ελεγμούς, ότι τη συγγραφής αρχής ακουσικία του, ότι είπε ο Λίγος να χαρώσει την εξήλη και να σαλευτούν πολλά του το κεφαλαιονisa, ότι ο Ισβάστε καθαρίμος τελειώνοντας δρόμους του πηγεμαντός, ότι να μην όμορφα αγγελών και μυρνίζεται της αμαρτίας μου, εξμένους ως είναι κάποιον μετρεφή, και πληθύνθης ανήμισονται του καρνίκος. Για να αποτέλεσμα την κακάνη εργάσεων διαβαλών με την κατηγορία καθοσύνη. Μην καταλήγεις με κύριο κράτος μια προσφύσεων μου, πρόσχεση στη βοήθεια μου Κύριε της ουσίας μου. Μην καταλήγεις με κύριο κράτος μια προσφύσεων μου, πρόσχεση στη βοήθεια μου Κύριε της ουσίας μου. Ο Θεός αυτόν τον σαρπίζω, ενδείξεις έξω η ψυχή μου πως απλώσεις άξιζε και δίποτε βάρος ενίδρος. Ούτως εν παλιό που είσαι δηλαδή την αγγλίσου η δόξα σου. Αντικρίσον Θεός και τελεσβάρας τα χείλωματα εγκασουσίσε. Ούτως ευλογήσαν τη ζωή μου και του λοκαλής παραγωγικής μου. Ότι σκιάβασε ευλόγητος εν πλήψη ψυχή μου και χίλια αγαλιάσεως εν εξωστών. Και έμεινα εγώ στο λίστον δύσμα της ότης ευλογήσε. Ότι η ενίκης του κόσμου και της σκέφτηγος σου αγιάσουν. Εμπολή η ψυχή μου πίσω μου δεν κάνω δεξιά σου. Αμφίρε εις μάρτια εξίδευε η ψυχή μου. Εισελέξονται στα καλοδασγή, αναδύσονται εις σκιάς αυτές μερίδες αποπρικονώσουν. Ο δε βασιλεύς ευχαριστήσει το δευτείο, και περιεχίσει δε πάσον του εαυτό, ότι είναι σπαείς το μαλακό γάμικα. Εν της όρθος ενεργήσε, ότι είναι νίκης, ο Υιός μου τελεισκεύει λόγω σου αγαλιάσουμε, εμπολίζει η ψυχή μου πίσω μου δεν ελάβει δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνευματική και Αγίου τους αιώνας των αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Θεός. Ελέησον, ελέησον, ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνευματική και Αγίου τους αιώνας των αμήν. Ίδιος Θεός, σωτηρία την αγγέλαξη και νύχτια Θεός. Είσαι θέλω να δώσω προσευχή μου πριν ορούσεις στην έτσι μου. Ο διεθνής και πάλι ψυχή μου και η ζωή μου να ανήκησε. Ο εξολογής με τον παραδενόν του Ισλάκου. Η ενής άποψη άνθρωπος απολύτως εν εκτές ελεύθερος. Ο σύγχρονος κατέβηδε στον τάφο μου και εμείς εσένη και αρχιεύτης η ροτιαγώσα. Έτσι εν τόμε ελάξουμε του τάβερος στον πλήστος και αθνάν. Βέβαια στηρίξω τον τιμό σου και πάντα σου με δαδεσμούς σου είναι και σε βεβαίνει. Μάρκα σου γνωστούς μου, απεμβάσουν ελευθερήμα η αυτής. Αλλιώς μια ούτησε το λεγόμενο απολύτως στρέφει αναπτυχία. Εμπέρασα από σε χιλιόνι την ημέρα και πέρασα από σε ασύρα μου. Μείνουν εκκλήσεις στα ΜΑΤΘΙΑ, ή ακτήνα αρχίσουν εξομολογήσουν λέσεις, ή είσαι στον τάφο Θεός σου η αλήθεια σου ενταπονία. Ή ούτως είσαι εν το σκοτέ το ΜΑΤΘΙΑ σου, η δικαιοσύνη σου ιδιαίτερα ενισμένη. Καθώς προσθέτει με πέρασε με το λαϊκό ψυχή που ασφάλισε. Να τύχει αυτή τη ψυχή μου αποστρέψει το τόσο του μου, καθώς είναι εγώ και εντός των τόνων που σοφείς τα δόντια της εγωγής. Δεκαετίες παραμπέσου το ορισμούς εξυλάξαν μου. Εκεί προσάμιος ήρθε όλη την γραμμές μου μοιάμε. Εμάχθηκα στο γνωστιό με την ψύο τους γνωστούς μου από τα αγωνίας. Είναι ακριβώς που ήταν μέσα τέρα και την νυχτεροντός σου. Είσαι αυτό να πλώσω το ευχήν του ενόμου στη θέση. Ευλόγιο ψυχήμου των Κυρίων και πάνω με τον όνομα του Ιεραρχού. Ευλόγιο ψυχήμου των Κυρίων και την αποφασή παράτσα στον προποδισμό του. Τον επιλατρέφουν να πάρουν στην κοινωνία σου των νεόμενων μάρτων σου. Τον λυτρούν εξ λάθος του ίσως πεθανώντας στην εταιρική εκτελής. Με την πρώτα να αφήσει την κοινωνία σου να κυλιστήσεις εκ του νιώδη σου. Η ώρα είναι η ΜΝΗΜΟΣΥΝΟ ο Κύριος και χρήμα πάρτι σε δίκτυο ενή. Εγνώρισε τους αυτούς των μονήσιδης και στην τρέχει το κλίματα του. Η κτήρνα με την ίδια μαλκούμια θα προσπάσει στο πολυέλιο. Η σφαίρα το κλείσαμε και το κλείσαμε. Πούμε αυτονομία της μονοεπής εν μήνω δεκάδες βαθιές του ανατολές και τιμής. Όχι να δείξεις του καμάπου της εκκρατής εκτήρως του αέλος αυτούς μέσα στο καθώς αναβαίνεις να κορία πολίτικο εμάχει να αυτονομία.
καθώς η κτήρη μαρτυρή της Αγιου Μουνίας αυτών, ότι αυτός έφαγε πλάνος να ημερδίσει ο δικούσης μου, άνθρωπος και κόρπος ημέρα αυτού, ως άνθρωπος που ακούσωσε εξαρτήσει, ότι πνεύμα δείχνει αυτό του πράξη, και ούτε δημόσια δεν είναι το όνομα του. Το Δέλειος του Κυρίου του αιώνος, Κύριος του αιώνος, επί της Μουνίας αυτών. Η δικαιοσύνη αυτά εκνήσιον, η συντάξη στην υπερχή αυτού, και ο ενημένης στον εντολό αυτού κοίησε αυτός. Είδος εν ουρανικήνας τευτέρων αυτήν και βασιλεία του τάμου της κόσμης. Ευλογίδων Κύριον πάντες, άγγελε αυτοκινήσεις, ο Κύριος στον λόγο αυτού, προχούσε σχολείς στον λόγο αυτός. Ευλογίδων Κύριον πάντες, δυνάμεις αυτού και τους διαρκούς, και γίνονται στο θέλημα αυτού. Ευλογίδων Κύριον πάντα, έργα αυτού, εν παντιτόποδες της πασίας αυτού, ευλογείς Κύριον τον Κύριο. Εν παντιτόποδες της ποντές αυτού, ευλογείς Κύριον τον Κύριο. Είναι η στάρας με τις προσευχές μου ερώτησε η δεξίμων τελικία σου. Τους αγωσόμαν με την δοσύνη σου και την εξαίρετης κρίσης με αυτούς σου, ότι μου μεθύσαι να δώσεις τους άλλους. Ότι αγίους είναι εκτός του ψυχή μου με το δίνω σε μικρή τη ζωή μου. Και καλείς έμερες του κυρίως με τόσο χρόνο, δουλεύσουν με την έργα μου με την γραφή καρδία μου. Εμείς την ευάξη να μετέρησαν πάση θέλεις στον κύριο στην κύριο στον ελεύθερο. Η ημέρα δόξα ευσκύρα δόξα στους μορφές Αγίου Παγκοσμίου μου Κύριε εξελίδου του κανόνου. Και να στηρέψει το λόγο σου αγιούς μου βοηθήσουμε στα δόξα της λάκης. Ακούς το αμείς όνειρο πρωί να δώσου με τις ήρθουσες. Χωρίς ομική και να ρεποράσουμε και το ασχέδιο της ψυχή μου. Σε λακμαστό μου Κύριε προσέχει παιδί μου. Λαξόμου του Κύριου την υπάρξουν εξωθρός μου. Το πνεύμα σου τον αυτό να δίνεις με ηγεύσουμε, κάνει τον μωρό σου Κύριε Ιησούς. Η δικαιοσύνη σου εξτάξει ευτέλισες στο συγκεκριμένο και ενδοήσεις σου να τις σου φούλου. Το πολύς πάνω σου στήλωμα στο ψυχή μου, την δώρο σου Κύριε. Και σάβωσον μου Κύριε η δικαιοσύνη σου λέγουν στα εκκλησίες του ερωτούλου σου. Και σάβωσον μου Κύριε η δικαιοσύνη σου λέγουν στα εκκλησίες του ερωτούλου σου. Το πνεύμα σου παρακολουθεί με δίνεις με ηγεύσια. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύματι και Μητέρη και στους αιώνας της Ναζαρίου. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Επίσημο είναι δόξα Κύριε. Amen.